Αλέξανδρε, ευγενική μου φίλε, για πες μου ποιο είναι το δικό σου username που δεν έχω δει. Σε ποιο δεν έχω μπει και έχει στείλει. Όχι, όχι, να ανοίξουμε το πακέτο του. Για πες μου ποιο είναι το λόμπι σου. Ναι, Λαράρα, δεν το κάναμε το δικό σου, δεν το ανοίξαμε. Φυσικά, boy μου, πάμε.